Παιδιά μου, στον τόπο τούτο όπου εγώ πατώ σήμερα, επατούσαν και δημιουργούσαν τον παλιό καιρό άνδρες σοφοί, και άνδρες με τους οποίους δεν είμαι άξιος να συγκριθώ, ούτε να φτάσω τα ίχνη των. Εγώ επιθυμούσα να σας ειδώ, παιδιά μου, εις την μεγάλη δόξα των προπατώρων μας, και έρχομαι να σας υπώ όσα εις τον καιρό του αγώνος και προ αυτού και ύστερα από αυτόν ο ίδιος επαρατήρησα, και από αυτά να κάμομαι συμπερασμούς και δια τη μέλους ανευτυχία σας, μολονότι ο Θεός μόνος ήξερε τα μέλλοντα. Και δια τους παλαιούς Έλληνας, οποίας γνώσεις είχαν και ποια δόξα και τιμήν έχεραν κοντά εις τα άλλα έθνη του καιρού των, οποίους ήρωας, στρατηγούς, πολιτικούς είχαν, δια ταύτα σας λέγουν κάθε ημέραν οι διδάσκαλοι σας και οι πεπαιδευμένοι σας. Εγώ δεν είμαι αρκετός. Σας λέγω μόνον ότι ήταν σοφοί και από εδώ επήραν και δανείστησαν τα άλλα έθνη τη σοφία των. Εις των τόπων των οποίων κατοικούμε, εκατοικούσαν οι παλαιοί Έλληνες, από τους οποίους και εμείς καταγόμεθα και ελάβαμε το όνομα τούτο. Αυτοί διέφεραν από εμάς στη θρησκείαν, διότι επροσκυνούσαν τες πέτρες και τα ξύλα. Αφού ύστερα ήρθε στον κόσμο ο Χριστός, οι λαοί όλοι επίστευσαν εις το Ευαγγέλιό του και έπαυσαν να λατρεύουν τα είδωλα. Δεν υπήρε μαζί του ούτε σοφούς, ούτε προκομμένους, αλλά απλούς ανθρώπους, χωρικούς και ψαράδες, και με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος έμαθαν όλες τις γλώσσες του κόσμου, οι οποίοι μολονότι όπου κι αν έβρισκαν εναντιότητες και οι βασιλείς και οι τύρανοι τους κατέτρεχαν, δεν μπόρεσε κανένας να τους κάμει τίποτα. Αυτοί εστερέωσαν την πίστη. Οι παλαιοί Έλληνες, οι πρόγονοί μας, έπεσαν στη διχόνια και ετρώγονταν μεταξύ τους, και έτσι έλαβαν καιρό πρώτα οι Ρωμαίοι, έπειτα άλλοι βάρβαροι και τους υπόταξαν. Ύστερα ήλθαν οι Μουσουλμάνοι και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να αλλάξει ο λαός την πίστη του. Έκοψαν γλώσσες εις πολλούς ανθρώπους, αλλά εστάθη αδύνατο να το κατορθώσουν. Τον ένα έκοπταν, ο άλλος το σταυρό του έκαμε. Σαν είδε τούτο ο Σουλτάνος, διόρισε ένα βιτσερέ, έναν πατριάρχη, και του έδωσε την εξουσία της Εκκλησίας. Αυτός και ο λοιπός κλήρος έκαμαν ό,τι τους έλεγε ο Σουλτάνος. Ύστερον έγιναν οι κοτσαμπάσιδες, εις όλα τα μέρη. Η τρίτη τάξη, οι έμποροι και οι προκομμένοι, το καλύτερο μέρος των πολιτών, μην υποφέρονται στο ζυγόν, έφευγαν. Και οι γραμματισμένοι επήραν και έφευγαν από την Ελλάδα, την πατρίδα των, και έτσι ο λαός, ως στερημένος από τα μέσα της προκοπής, εκατήντησεν εις αθλίαν κατάσταση, και αυτή αύξαινε κάθε μέρα χειρότερα. Διότι αν ευρίσκεται μεταξύ του λαού κανείς με ολίγην μάθηση, τον ελάμβανε ο κλήρος, ως της έχειρε προνόμια, ή εσύρετο από τον έμπορο της Ευρώπης ως βοηθός του, ή εγίνετο γραμματικός του προεστού. Και μερικοί μην υποφέρονται στην τυραννία του Τούρκου και βλέποντας τες δόξες και τες ειδονές όπου απελάμβαναν αυτοί, άφηναν την πίστη τους και εγίνοντο μουσουλμάνοι. Και τι ούτω τρόπος, κάθε ημέρα ο λαός ελίγνευε και επτόχαινε. Εις αυτήν τη δυστυχισμένη κατάσταση, μερικοί από τους φυγάδες γραμματισμένους εμετάφραζαν και έστελναν στην Ελλάδα βιβλία, και εις αυτούς πρέπει να χρωστούμε ευγνωμοσύνη, διότι ευθύς όπου κανένας άνθρωπος από το λαό μάνθανε τα κοινά γράμματα, διάβαζαν αυτά τα βιβλία και έβλεπε ποιους είχαμε προγόνους, τι έκαμεν ο Θεμιστοκλής, ο Αριστίδης και άλλοι πολλοί παλαιοί μας, και βλέπαμε και εις ποιαν κατάσταση βρισκόμεθα τότε. Όθεν μας ήλθεν εις το νου να τους μιμηθούμε και να γίνουμε ευτυχέστεροι. Και έτσι έγινε και προόδευσε η εταιρεία. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πώς είμεθα, ούτε πώς δεν έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι ευαστούσαν τα κάστρα και τα πόλεις. Ούτε κανένας φρόνιμος μας είπε «Πού πάτε εδώ να πολεμήσετε με σεταροκάραβα, βατσέλα». Αλλά ως μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας, και όλοι, και ο κλήρος μας, και οι προεστοί, και οι καπιταναίοι, και οι πεπαιδευμένοι και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε εις αυτό το σκοπό και εκάμαμε την Επανάσταση. Εις τον πρώτο χρόνο της Επαναστάσεως είχαμε μεγάλη ομόνοια και όλοι ετρέχαμε σύμφωνοι. Ο ένας επήγαινε στον πόλεμο, ο αδερφός του έφερνε τα ξύλα. Η γυναίκα του εζήμωνε, το παιδί του εκουβαλούσε ψωμί και μπαρουτόβολα εις το στρατόπεδο, και αν αυτή η ομόνοια ευαστούσε ακόμη 2 χρόνους, ήθελαμε κυριεύσει και την Θεσσαλία και τη Μακεδονία, και ίσως εφθάναμε και έως την Κωνσταντινούπολη. Τόσον τρομάξαμε τους Τούρκους, όπου άκουγαν Έλληνα και έφευγαν 1000 μίλια μακρά. 100 Έλληνες έβαζαν 5.000 εμπρός,
και ένα καράβι, μία αρμάδα. Αλλά δεν ευάσταξεν. Ήλθαν μερικοί και ηθέλησαν να γένουν μπαρμπέριδες εις του Κασίδη το κεφάλι. Μας πονούσε το μπαρμπέρισμά τους. Μα τι να κάμουμε, είχαμε κι αυτουνών την ανάγκη. Και τότε ήρχισεν η διχόνια και εχάθη η πρώτη προθυμία και ομόνοια. Και όταν έλεγε στον Κώστα να δώσει χρήματα δια της ανάγκας του έθνους ή να υπάγει στον πόλεμο, τούτος επρόβαλε τον Γιάννη και με αυτόν τον τρόπο κανείς δεν ήθελε ούτε να συνδράμει ούτε να πολεμήσει. Και τούτο εγίνετο επειδή δεν είχαμε έναν αρχηγό και μίαν κεφαλή. Αλλά ένας έμπαινε πρόεδρος 6 μήνες, εσηκώνεται ο άλλος και τον έριχνε, και εκάθετο αυτός άλλους τόσους. Και έτσι ο ένας ήθελε τούτο και ο άλλος το άλλο. Ίσως όλοι θέλαμε το καλό, πλην καθένας κατά τη γνώμη του. Όταν προστάζουνε πολύ, ποτέ το σπίτι δεν χτίζεται, ούτε τελειώνει. Ο ένας λέγει ότι η πόρτα πρέπει να βλέπει στο ανατολικό μέρος, ο άλλος εις το αντικρινό και ο άλλος εις τον βορέα, σαν να ήταν το σπίτι στον αραμπά και να γυρίζει, καθώς λέγει ο καθένας. Με τούτο τον τρόπο δεν χτίζεται ποτέ το σπίτι, αλλά πρέπει να είναι ένας αρχιτέκτον όπου να προστάζει πώς θα γεννεί. Παρομοίως και εμείς χρειαζόμεθα έναν αρχηγό και έναν αρχιτέκτονα, ώστε να προστάζει και οι άλλοι να υπακούουν και να ακολουθούν. Αλλά επειδή είμεθα εις τέτοια κατάσταση, εξαιτίας της διχόνιας, μας έπεσε η Τουρκιά επάνω μας και κοντέψαμε να χαθούμε, και στους στενούς 7 χρόνους δεν κατορθώσαμε μεγάλα πράγματα. Εις αυτή την κατάσταση έρχεται ο βασιλεύς. Τα πράγματα ησυχάζουν και το εμπόριο και η γεωργία και οι τέχνες αρχίζουν να προοδεύουν, και μάλιστα η παιδεία. Αυτή η μάθηση θα μας αυξήσει και θα μας ευτυχήσει. Αλλά δια να αυξήσομεν, χρειάζεται και η στερέωση της πολιτείας μας, η οποία γίνεται με την καλλιέργεια και με την υποστήριξη του θρόνου. Ο βασιλεύς μας είναι νέος και συμμορφώνεται με τον τόπο μας. Δεν είναι προσωρινός, αλλά η βασιλεία του είναι διαδοχική και θα περάσει στα παιδιά των παιδιών του, και με αυτόν και εσείς και τα παιδιά σας θα ζήσετε. Πρέπει να φυλάξετε την πίστη σας και να τη στερεώσετε, διότι όταν πιάσαμε τα άρματα, είπαμε πρώτα υπερπίστεως και έπειτα υπερπατρίδος. Όλα τα έθνη του κόσμου έχουν και φυλάτουν μία θρησκεία. Και αυτοί, οι Εβραίοι, οι οποίοι κατετρέχονται και μισούνται από όλα τα έθνη, παραμένουν σταθεροί στην πίστη τους. Να μην έχετε πολυτέλεια, να μην πηγαίνετε στους καφενέδες και στα μπιλιάρδα, να δοθείτε στα σπουδά σας και καλύτερα να κοπιάσετε ο λίγων 2 και 3 χρόνους και να ζήσετε ελεύθεροι στο επίλοιπο της ζωής σας, παρά να περάσετε 4-5 χρόνους στην νεότητά σας και να μείνετε αγράμματοι. Να σκλαβωθείτε στα γράμματά σας, να ακούτε τα συμβουλά των διδασκάλων και γεροντοτέρων, και κατά την παροιμία μύρια ήξευρε και 1000 μάθαινε. Η προκοπή σας και η μάθησή σας να μην γίνει σκεπάρνη μόνο δια το άτομό σας, αλλά να κοιτάζει το καλό της κοινότητος, και μέσα στο καλό αυτό βρίσκεται και το δικό σας. Εγώ, παιδιά μου, κατά κακή μου τύχη, εξαιτίας των περιστάσεων έμεινα αγράμματος, και δια τούτο σας ζητώ συγχώρηση, διότι δεν ομιλώ καθώς οι δάσκαλοι σας. Σας είπα όσα ο ίδιος είδα, άκουσα και γνώρισα, για να ωφεληθείτε από τα επερασμένα και από τα κακά αποτελέσματα της διχόνιας, την οποία να αποστρέφεστε και να έχετε ομόνοια. Εμάς μη μας τυράτε πλέον. Το έργο μας και ο καιρός μας επέρασε, και η μέρα της γενεάς, η οποία σας άνοιξε το δρόμο, θέλουν με το λίγον περάσει. Την ημέρα της ζωής μας θέλει διαδεχθεί η νύχτα του θανάτου μας, καθώς την ημέρα των Αγίων Ασωμάτων θέλει διαδεχθεί η νύχτα και η αυριανή ημέρα. Εις εσάς μένει να εισάσετε και να στολίσετε τον τόπο όπου εμείς ελευθερώσαμε. Και δια να γίνει τούτο, πρέπει να έχετε ως θεμέλια της πολιτείας την ομόνοια, τη θρησκεία, την καλλιέργεια του θρόνου και τη φρόνιμον ελευθερία. Τελειώνω το λόγο μου. Ζήτω ο βασιλεύς μας Όθων, ζήτω οι σοφοί διδάσκαλοι, ζήτω η ελληνική νεολαία.